σχέση μου, τι θα κάνω στη ζωή μου, επαγγελματικά, οτιδήποτε σας απασχολεί. Θέλω να σκεφτείτε την πρώτη επιθυμία. Καλημέρα! Ελπίζω να είστε καλά. Θα πούμε το φλιτζάνι μας σήμερα για το Σαββατοκυριακό. Θέλω να σκεφτείτε πολύ καλά, να δούμε τι μας ετοιμάζει το Σαββατοκυριακό που έρχεται. Πάω να βιάσω την κουπίτσα μου, να σκεφτείτε πολύ καλά και να αδειάσω και στο πιατάκι μας. Ευχαριστώ πολύ για τα όμορφα σχόλια, για την αγάπη σας, για όλα αυτά που μου λέτε, τους προβληματισμούς σας γενικότερα. Πάμε να αδειάσω την κουπίτσα μου, ελπίζω να σκεφτήκατε, να δούμε τι θα μας δείξει σήμερα για το Σαββατοκύριακο το φλιτζάνι μας, τι θα γίνει, τι έρχεται, τι καλό θα γίνει. Πολύ ωραίο, μ' αρέσει όπως γυρνάει. Μ' αρέσει που μου γράφετε σχόλια, που μου γράφετε ότι όντως είναι έτσι, ότι τους προβληματισμούς σας γενικότερα. Αλέξη, την αγάπη μου και τα φιλιά μου. Εύχομαι καλή ανάρρωση και πάλι. Εύχομαι όσοι περνάτε δύσκολα και όσοι περνάτε δύσκολα να τα ξεπερνάτε εύκολα. Και πάμε να ξεκινήσω με το όμορφο πιατάκι μας σήμερα, που είναι πανέμορφο πραγματικά και πολύ καθαρό. Και κοιτάξτε εδώ ένα άσπρο που έχει κενό. Είναι ένα χαρτί καθαρό που έρχεται στα χέρια σας, στο μπαμ λέει εδώ. Κάτι που περιμένετε εδώ και πολύ καιρό. Μέχρι 15 Απριλίου όπως σήμερα, έως μάλλον 15 Τετάρτου, θα έχετε λύσει και θα έχετε διευθετήσει δύο θέματα που σας έχουν απασχολήσει πάρα πολύ καιρό αυτό το διάστημα. Πιστεύω ότι από εδώ και πέρα και από 22 και μετά θα πάρετε πολύ μεγάλη επιτυχία. Υπάρχει ένα πέταλο, υπάρχουν γνωριμίες, υπάρχουν συναντήσεις που σας ωφελούν για κάποιους οικονομικούς σκοπούς αλλά και δουλειάς. Δίδυμος Ιχθύς, Ταύρος, Αιγόκερος, έντονα, Καρκίνος και Παρθένος, πάρα πολύ μεγάλη χαρά και σταθερότητα βγαίνει εδώ, κάτι που σας έχει λείψει τον τελευταίο καιρό. Πάμε να δούμε και στο φλιτζάνι μας σιγά, περιμένω λίγο να στεγνώσει για να μην μου αλλάζουν οι γραμμούλες και τα σύμβολα, και να πω ότι είναι ένα πάρα πολύ ωραίο φλιτζάνι, μια ωραία κούπα μάλλον, πολύ καθαρή. Έχετε απ' έξω δρόμο, απ' έξω από εδώ ένα ζώδιο με κέρατα σας δίνει επιτυχία και χαρά από μια μεγάλη πόρτα που έχετε άγχος τον τελευταίο καιρό. Και από εδώ είναι ένα λογάκι το οποίο είναι όρθιο, έχει σηκωθεί στα δύο του πόδια και είναι έτοιμο να έρθει προς τα εσάς. Κάτι θα γίνει πολύ καλό με ένα πρόσωπο της καρδιάς σας. Ξεφουσκώνει μία στεναχώρια και έρχεται χαρά από πόρτα. Σίγμα, νι και κάπα και ένα αλφα σας δίνουν επιτυχία και χαρά. Τώρα, αν είναι να κάνετε κάποιο ταξίδι, θα το κάνετε, θα πάει καλά, θα ανοίξει μια πόρτα εκεί. Κάπα, σίγμα και χ σας βοηθάνε πάρα πολύ σε αυτό. Έχουν γίνει λογάκια γενικότερα, έχετε πει πράγματα που ίσως έχετε μετανιώσει για κάποια. Υπάρχει ένα 15 ωραίο, υπάρχει ένα 19, ένα 21 και 37. Θέλω να κάνετε κάτι με αυτά τα νούμερα, νομίζω ότι είναι τυχερά νούμερα, κάτι πολύ καλό. Έρχεται μία τύχη, ανοίγει τύχη σας γενικότερα, και προσέξτε λίγο γιατί η καρδιά σας ενώ είναι λίγο κλειστή, προσέξτε μην την κλείσετε πιο πολύ με κάποια λόγια που έχουν γίνει και έχουν υπάρξει. Κλείνεστε στον εαυτό σας, υπάρχουν τηλέφωνα, υπάρχουν μηνύματα, υπάρχουν ειδήσεις. Υπάρχει και κάτι παράνομο που σας παιδεύει, αλλά πάνω στο 8 θα ξεμπλοκάρει και θα ξεκαθαρίσει. Το 8 είναι 8 ώρες, 8 η ώρα, 8 μέρες ή μέχρι 8 του μήνα ή 28 του μήνα μπορούμε να πούμε. Τώρα, εδώ υπάρχει ένα μικρό ηφαίστειο θα το έλεγα εγώ. Κάτι που θα εκραγεί ευχάριστα για εσάς. Μπορεί να είναι μια δουλειά, μπορεί να είναι κάτι που περιμένετε προσωπικό. Ό,τι και αν είναι αυτό είναι πολύ καλό. Κάτω ένα γάμα
δαχτυλίδια, ένα ε, ένα νι, ένα φι, ένα θήτα και ένα σίγμα. Θα πάρετε επιτυχία και χαρά για δαχτυλίδια, για επισημοποίηση, μια αρχή καινούρια. Τώρα, κάποιοι και κάποιες από την άλλη πλευρά, ίσως κάνετε και μία αγορά σε κάτι ή μία αλλαγή ή μία μετακόμιση, κάτι σκέφτεστε που σας απασχολεί τον τελευταίο καιρό. Όλα θα στρώσουν, θα ισορροπήσουν, θα κάνετε και τις αλλαγές που θέλετε και πιστεύω ότι από τώρα και μέχρι αρχές Μαΐου θα έχετε τακτοποιήσει 3 θέματα που σας απασχολούν πάρα πολύ, που έχετε προβληματιστεί τον τελευταίο καιρό. Γίνεται και ένας καυγάς, προσέξτε λίγο, έρχεται και ένα καυγαδάκι, είναι σαν να περιμένετε μια συνάντηση, να περιμένετε να έρθει κάτι, να εκνευρίζεστε να εκνευρίζεστε αρκετά. Παρόλα αυτά αυτό θα γίνει, βγαίνει ένα σίγμα που σας δίνει επιτυχία και έρχονται άτομα γύρω σας που πραγματικά είναι αληθινά, μπορεί να είναι φίλοι, μπορεί να είναι συγγενείς, είναι αληθινά, σας σκέφτονται, σας αγαπάνε και μέσα στο Σαββατοκύριακο νομίζω θα περάσετε και καλά, κάποια εκδήλωση βλέπω, κάποια γιορτή, κάτι θα κάνετε και μέσα σε όλο αυτό έρχεται και μια γνωριμία για κάποιους που δεν το περιμένουν ή για κάποιες, η οποία θα πάει πολύ πολύ καλά. Νομίζω πως είναι πάρα πολύ ωραίο σήμερα, το Σαββατοκύριακο θα είναι χαλαρό, θα τακτοποιήσετε και κάποια πράγματα, θα πείτε και τα νέα σας γενικότερα, ίσως κάνετε και ένα ταξίδι αναπάντεχο που δεν το περιμένετε, ίσως όμως κάνετε και ένα αναπάντεχο ερωτικό κρεβάτι που δεν το περιμένετε. Και αυτό καλό είναι, καλώς να έρθει λοιπόν εφόσον είναι καλό και σας αρέσει και σας φτιάχνει τη διάθεση. Από εκεί και πέρα, βάλτε τα κάτω λίγο, βάλτε τη λογική, σκεφτείτε κάποια πράγματα, διώξτε άτομα από κοντά σας που δεν υπάρχει λόγος να είναι πια κοντά σας και φέρτε ανθρώπους που τους έχετε λείψει, σας έχουν λείψει, κάνετε τα ταξίδια σας και ανανεώνεστε, θα κάνετε ένα μακρινό ταξίδι που σε αυτό το ταξίδι θα αποκομίσατε κάτι πολύ πολύ σημαντικό. Εγώ νομίζω πως θα είναι υπέροχα λίγο τα πράγματα το Σαββατοκύριακο, έτσι θα χαλαρώσετε, θα ανανεωθείτε και θα κάνετε καινούρια πράγματα και καινούριες γνωριμίες. Πάμε να κάνουμε τις επιθυμίες μας, πάμε να σκεφτούμε την πρώτη. Σκεφτείτε τώρα ένα καθιστό άτομο πάνω σε ένα καλάμι. Κάποιος έχει καβαλήσει το καλάμι, λέει εδώ, και νομίζω ότι μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, αλλά θα πραγματοποιηθεί αυτό που θέλετε και θα δείτε ότι τελικά δεν είναι έτσι τα πράγματα. Πάμε να κάνουμε και τη δεύτερη. Ένα πρόσωπο της καρδιάς σας, τη μεγάλη χαρά σας δίνει, επιτυχία, πετάτε από τη χαρά σας για αυτή την επιθυμία. Και πάμε να κάνουμε και την τρίτη. Εδώ βγήκε ένα ζώδιο Σκορπιός Καρκίνος, μία πεταλούδα ωραία, μία αναγέννηση, κάτι νέο, κάτι φεύγει στενάχωρο και έρχεται κάτι καλό. Ζώδιο με κέρατα, κρυός τάβος ή εγώκερος, σας δίνει χαρά. Και πάμε να δούμε και στο πιατάκι μας. Για σκεφτείτε. Εδώ μία συνάντηση, μπορεί να είναι και με ζώδιο με κέρατα, εδώ δεν το λέω με σιγουριά, η συνάντηση είναι σίγουρη, αλλά δεν είναι πολύ πολύ καλή. Εγώ να ευχηθώ να έχετε ένα όμορφο Σαββατοκυριακό, να περνάτε υπέροχα, εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε, να περνάτε όμορφα.